Κοόμ σε χένα. Το είπα σωστά? Νίνταλι, μπορώ να ξαναπαίξω με τα πακίτη? Σε παρακαλώ. Ο Θεέ μου, γεια σου Κιάννα. Φαίνεσαι πιο κοντή από κοντά. Γεια σου μαχαιρόγατα, έμαθα κι εγώ να κυνηγάω. Θέλεις να σου δείξω? Ω Θεέ μου, πώς λέγονται αυτά τα φιλαράκια? Μπιπ, τι όμορφα! Τόσα πολλά σκυλάκια! Ποιο είναι πιο χαδιάρικο να φύρει? Α, τι όμορφο αρκουδάκι! Πώς λέγεται? Πιο αργά, Γκουέν. Η γιαγιά λέει ότι δεν κάνει να τρέχουμε όταν κρατάμε ψαλίδι. Θεραπεύει και η δική σου φωτιά, Μπραντ. Ή την έχεις για μόστρα? Ο φίλος σου είναι μεγάλος, Νούνου. Λες να μάθω και στο δικό μου να περπατάει. Είσαι καλά, μικρή μούμια? Θέλεις μια αγκαλιά? Wow! Θα γίνω κι εγώ μεγάλο σαν εσένα, Κασάντι? Ανυπομονώ! Ένα γατάκι στο βιβλίο! Είναι γλύκα! Θα το χαϊδέψω! Γεια! Πώς γράφεται το όνομά σου? Θα γράψω για εσένα στο σπίτι! Wow! Πρέπει να έχεις μεγάλη δύναμη, ε! Αυτή θα είναι μια καλή προπόνηση για το Βιντάλιον! Γεια! Είμαι ο Μίλιο και αυτή είναι η φλογοφίλη μου! Χαρήκαμε! Χαίρομαι τόσο πολύ! Θα γίνουμε κολλητοί μόλις τελειώσει αυτό! Wow! Δράκος είναι αυτός! Θα είμαστε φίλοι για πάντα! Έτσι, Νίκο! Μη φοβάσαι να βάλεις δύναμη, Νίνταλη! Τα καταφέρνω! Συγγνώμη, Κιάννα! Μη με μισήσεις! Σε παρακαλώ! Σου το είπα ότι βελτιώθηκα, μαχαιρόγατα! Νταφύρι! Ποιος είναι καλό σκυλάκι? Εσύ είσαι καλό σκυλάκι! Η γιαγιάκα είχε δίκιο για τα ψαλίδια! Η φωτιά πρέπει να χαρίζει ζωή, όχι να την παίρνει! Είσαι καλά! Χρειάζεσαι βοήθεια! Μπορώ να βοηθήσω! Α, γύρνα πίσω! Περνούσαμε τόσο καλά! Wow, είσαι πολύ δυνατός, Μίλιο! Ναι, γυμνάζομαι! Θα είναι και το Βιντάλιον έτσι! Θα είναι εύκολο! Τι θα σκεφτόταν η γιαγιάκα μου? Απλώς κάνω ζέσταμα! Το έπιασες? Όχι! Παρακαλώ! Πάμε, ομάδα! Βοήθησα κι εγώ! Τα καταφέραμε! Ναι! Μερικοί το προτιμούν καυτό! Είμαι αρκετά δυνατός! Προπονούμε όλη μέρα! Μισό λεπτό! Θέλω να το γράψω αυτό! Θέλεις να δεις ένα κόλπο? Όπα! Δεν το κατάλαβα! Η μαμά και ο μπαμπάς δεν θα πιστεύουν τι έκανα σήμερα! Χαίρομαι τόσο που είσαστε μαζί μου, φλογοφίλοι! Ας επιστρέψουμε στη μυστική μας βάση! Ώρα για διάλειμμα, φλογοφίλοι! Πάμε πίσω! Επιστρέφω σε λίγο, φίλοι μου! Μακριά από μπελάδες, έτσι! Έλα, Μίλιο, ας κάνουμε διάλειμμα! Ουφ, εντάξει, αφού το ζητάτε ευγενικά. Συγγνώμη, γιαγιάκα. Ναι! Ήθελα να βοηθήσω τους δικούς μου. Θέλω να γυρίσω σπίτι. Είσαι καλά, Μίλιο? Ναι, μια χαρά. Φύγαμε πάλι. Ακόμη και όταν πέφτω, οι φλογοφίλοι μου με φροντίζουν. Οχ, τσουρούφλησα τα μαλλιά μου. Η μαμά θα θυμώσει. Wow, το είδατε αυτό, παιδιά! Ήταν απίστευτο! Πρέπει να λάμψω δυνατότερα! Αρρρρρρα! Γιαου! Κιάννα! Μόλις μπω στους Γιουντάλ μπορούμε να κάνουμε συνέχεια παρέα! Φαίνεστε δυνατοί, παιδιά! Βασιστείτε πάνω μου! Θα τα καταφέρω! Ελάτε, φλογοφίλοι! Έχουμε πολλά να κάνουμε! Ας αρχίσουμε, από εδώ! Πόσο τέλειο! Θα στείλω ένα θρυλικό γράμμα στους δικούς μου. Η Τομασίν θα σκάσει από ζήλια. Οι φλογοφίλοι μου δεν είναι μόνο χαριτωμένοι, είναι και χρήσιμοι. Περιμένετε, θα σας δείξω. Η ζούγκλα δεν είναι όσο τρομακτική φαίνεται. Η μαγεία των στοιχείων είναι εύκολη. Απλώς σκέφτεσαι τη φωτιά και μπαμ, ανάβει. Θα γίνω το μικρότερο μέλος στην ιστορία των Γιουντάλ. Τέλειο, έτσι? Έχω δει τόσα νέα πράγματα. Γνώρισα τόσο κόσμο, όπως εκείνη την κυρία με τα φυτά, και εκείνο τον βράχο, και μια μεγάλη γάτα.
Αν ήμουν σπίτι τώρα, θα βοηθούσα τη μαμά στο μαγείρεμα ή θα τάιζα τα ζώα με τον μπαμπά. Το φουρνάκι μου δεν είναι όσο βαρύ φαίνεται. Εγώ το έφτιαξα. Έφυγα από το σπίτι. Θα μπω στους Γιουντάλ. Για την οικογένειά μου. Η γιαγιάκα λέει ότι αν μπω στους Γιουντάλ, η οικογένειά μας θα χαρεί. Έχει δίκιο. Μάλλον. Η οικογένειά μου θα εκπλαγεί με όλα αυτά που έκανα. Ανυπομονώ να τους τα πω. Το φως μέσα μας, η φλόγα της ψυχής μας, αυτή είναι η καρδιά της φωτιάς μου. Μόλις μπω στους Γιουντάλ, θα επιστρέψω σπίτι και θα βοηθήσω όλο το χωριό. Η γιαγιάκα πάντα έλεγε, πρόβατο που φεύγει από το μαντρί, το τρώει ο κήπος. Ή μήπως τρώει τον κήπο. Νιώθω λες και όλα τα βλέμματα είναι στραμμένα πάνω μου. Θα τους δείξω τι μπορώ να κάνω. Και μετά ο ξάδερφος Χάβη μου λέει, είσαι μωρό ακόμα. Είμαι 12, σου μοιάζω για μωρό. Γιαγιάκα, ελπίζω να είσαι υπερήφανη. Τι είπες, φλογοφίλε? Ευτυχώς μου αρέσει το περπάτημα. Έχω μαζί μου όλη μου την οικογένεια. Το φουρνάκι μου έχει το μόνο φως που δεν σβήνει. Μήπως δίσταξε κανείς? Ένας λεκές! Στο πόντσο που με τόσο κόπο έφτιαξε η μαμά μου! Θα δείξω στο Βιντάλιον τι αξίζω! Θα τα καταφέρεις, Μίλιο! Ευχαριστώ, φλογοφίλη! Το είδατε αυτό, φλογοφίλη? Πρέπει να τα καταφέρω! Μου λείπουν τα φαγητά της μαμάς. Αναρωτιέμαι ποιον ακόμα θα συναντήσω. Η φωτιά καίει, αλλά δεν χρειάζεται να πονάει. Ακόμα και όταν είμαι μόνος, δεν νιώθω μοναξιά. Έχω περάσει από ένα χωριό που έμοιαζε με αυτό το μέρος. Η φωτιά μου φαίνεται τρομακτική, αλλά είναι εντελώς ασφαλής. Ποτέ δεν έχω ξαναβρεθεί τόσο μακριά από το σπίτι. Ο κόσμος είναι τόσο μεγάλος. Δεν μου λείπει το σπίτι μου. Απλώς μου λείπει το κρεβάτι μου. Ο μπαμπάς θα βρίσκεται στον κήπο του τέτοια ώρα. Υπάρχει μια φλόγα σε κάθε τι ζωντανό. Η οικογένειά μου είναι το φως που με οδηγεί. Φλογοφίλε, είσαι καλά εκεί πίσω? Άναψε! Αυτό θα σε βοηθήσει! Φώτισε δυνατά! Κυλήσου για να το σβήσεις! Χα! Πάρε αυτό! Να! Γεια! Πιάσε! Βουου! Σε πιάσα! Τα λέμε! Γκολ! Γεια χαρά! Αυτό ήθελα να κάνω! Ουχ! Από εδώ! Χα! Παιδιά, ελάτε εδώ! Φίλοι, ενωθείτε! Χα! Νια! Φύγαμε! Ουου! Χα! Άναψε φωτιές! Γεια! Σε προσέχω! Πνοή ζωής! Τη σπίθα της χαράς! Ουου! Δεν μας σταματάς τώρα! Χα! Πρόσεχε! Η σειρά σας, φλογοφίλη! Δεν μπορείς να με σβήσεις! Ας ζεσταθούμε! Λάμψε! Τώρα άναψα! Κοίτα με! Πιου πιου πιου! Φύγαμε, φλογοφίλη! Λάμψε δυνατά! Για δες αυτό! Κάικες! Είναι πολύ διασκεδαστικό! Ναι! Αχα! Καμπούμ! Μη μου δίνεις σημασία! Γεια! Yeah!